Ηλία, μόνο να με βοηθήσει. Guarda, dilli a Gio. Για να κοντάρει εγώ για να πάω. Qua, a te come non una blea. Λοιπόν, με αυτό εδώ δεν τρως, δεν πίνεις τίποτα. Άκουσε με λίγο. Δεν τρως, δεν πίνεις. Σήμερα τίποτε. Σου βρέχουν τα χείλη αν θέλεις και εδώ αν θέλει να κάνει εμετό τίποτε, κάνε εκεί. Εντάξει. Τώρα γυλάει, να. Λοιπόν, Πολύ. αυτά είναι πάμπερς που θα χρειαστείτε εδώ για το μωρό. Να το αλλάζετε. Θα πάρετε και δικά σας και οι σερβιέτες και τη μαμά θα πάρει και δικές της. Εντάξει. Λοιπόν, Τώρα βγαίνουμε. κάποια κυρία. Τζετά. Φέρτε εδώ το μωρό. Βάλτε το εδώ πέρα στη μεγάλη της αναποδή. Έτσι, δώσω και ένα φυλάκι. Ωραία, να σου ζήσει. Εντάξει, την είδες τι καλή είναι. Ωραία, να το βάλουμε Αλλά πάλι στο δεν είναι πλάι. δικιά της αυτή, είναι δικό μου. Εγώ το κάνω. Ναι. Αφού έρθει εσύ έγκυος, θα κάνεις και εσύ μια άλλη. Λοιπόν, μαζέψτε τα... Αυτά από εκεί από το μωρό. Όχι για το μωρό, τα Μία ελεύθερη που είχε κανένα ναι. Για είχα εγώ. Λοιπόν, σου αφήνω και δύο σερβιέτες. Για ελάτε Βάρτε. να βγείτε έξω. Guardi. Δώστε το νυχτικάκι. Έλα, πιείτε λίγο έξω να πεις. Ρωτήσουμε πώς θα δεις. Κλείστε και την πόρτα. Dale mi cik dishim linditën. Εντάξει. Τώρα. Što, a? Ik. Ja, sam je konaje. Hadi sen. Sa bu savun yapsın. Maya mı kaldı? Φύγε. Σε ένα διεμένα, φύγε. Ρε, πάρτε το μωρό και βγείτε έξω. Όταν τα θες με γκρούια. Σκαγιό, δεν πειράζει, κάνω πρώτη. Το μωρό εδώ, παιδιά. Περάστε έξω και κλείστε την πόρτα. Άνοιγε το μάτι. Το μωρό εδώ. Έλα, παιδιά, τώρα το... Άισε τα μάτια. Από σήμερα κιόλας.